Καλημέρα σας. Χαίρετε. Σήμερα θα μιλήσουμε για αποτελεσματικότητα και θα εξετάσουμε κάποιες επιλογές. Πόσες επιλογές νομίζετε ότι έχουμε γενικά στη ζωή για να κάνουμε οτιδήποτε? Όχι. Έχουμε μόνο δύο. Μόνο δύο επιλογές έχουμε. Ή να ακολουθήσουμε τις εισηγήσεις του εγώ ή να ακολουθήσουμε τις εισηγήσεις του πνεύματος μέσα μας. Η αλήθεια είναι ότι αναζητώντας λύσεις σε ζητήματα που μας απασχολούν, προσπαθώντας να διαφύγουμε από τον πόνο ή το φόβο, το θυμό, τα παράπονα, την ανασφάλεια, την οικονομική δυσπραγία, τα προβλήματα στις σχέσεις, τα προβλήματα στην ομορφιά. Βρίσκουμε διάφορες λύσεις, μας προτείνονται διάφορες λύσεις και τις έχουμε ακολουθήσει. Αλλά μας το έλυσαν μια για πάντα το πρόβλημα ή μετά από λίγο καιρό ξανά ήμασταν μπροστά σε ένα ίδιο ή παρόμοιο πρόβλημα? Ήμασταν. Ήμασταν. Άρα, όποια σχέδια και όποιες προτάσεις έχουμε ακολουθήσει μέχρι τώρα και ξαναβρεθήκαμε στο ίδιο πρόβλημα, είναι γιατί δεν το έλυσαν αποτελεσματικά. Μ. Έχουμε λοιπόν δύο εισηγητές. Ο ένας είναι το εγώ. Μας προτείνει σχέδια σωτηρίας από τον πόνο, το φόβο, την ανασφάλεια. Και ο άλλος εισηγητής είναι το πνεύμα μέσα μας, ο Θεός. Φαντάζεστε ποιο από τα δύο σχέδια πραγματικά πετυχαίνει? Αυτό. Καλώς ήρθατε στο μάθημα 71. Μόνο το σχέδιο του Θεού για τη σωτηρία θα πετύχει. Μπορεί να μην συνειδητοποιήσει ότι το εγώ έχει επινοήσει ένα σχέδιο για τη σωτηρία που αντιτίθεται στο σχέδιο του Θεού. Αυτό όμως είναι το σχέδιο στο οποίο πιστεύεις. Όσο ανόητο και αν είναι στην πραγματικότητα, το πιστεύεις. Το σχέδιο του εγώ για τη σωτηρία εστιάζεται γύρω από την παρακράτηση παραπάνω. Ισχυρίζεται ότι αν κάποιος άλλος μιλούσε ή συμπεριφερόταν διαφορετικά, αν κάποια εξωτερική κατάσταση ή γεγονός άλλαζε, θα σωζώσουν. Έτσι η πηγή της σωτηρίας γίνεται διαρκώς αντιληπτή σαν κάτι που βρίσκεται έξω από τον εαυτό μας. Άρα, αναζητώντας έξω την πηγή της σωτηρίας, έχουμε βρει ανακοπήσεις, δεν είναι ότι δεν έχουμε βρει πρόσκαιρες λύσεις, αλλά δεν ήταν μόνιμες. Δεν θεραπεύτηκε για πάντα ο φόβος ή ο πόνος, η ανασφάλεια, η μοναξιά. Αλλά το εγώ θα μας πει, κοίτα, θα σου προτείνω κάτι λίγο διαφορετικό. Και η σχέση σου με τον Λάκη δεν πέτυχε. Θα σου προτείνω το Σάκη τώρα. Και με το Σάκη πάλι δεν πέτυχε. Η σχέση σου με τα παιδιά σου δεν είναι καλή. Μήπως αν κάνεις αυτό ή αν περιμένεις από τα παιδιά σου να κάνουν το άλλο, θα αλλάξουν τα πράγματα? Τα πράγματα δεν αλλάζουν εκεί έξω. Σίγουρα ότι και το προηγούμενο μάθημα, από χθες δηλαδή, αυτό το οποίο μας καλεί να στραφούμε τελείως μέσα μας. Δηλαδή να κάνουμε μία αναβάθμιση, όχι μόνο της γνώμης για τον εαυτό μας, αλλά κάτι πολύ πολύ πιο σημαντικό. Της δύναμης που έχουμε να δούμε τα πράγματα μέσα μας και από εκεί να λυθούν τα ζητήματα. Έχουμε τη δύναμη να λυθούν τα πράγματα μέσα, γιατί εκεί είναι και το πρόβλημα. Άρα λοιπόν, όταν χθες μας έλεγε ότι η σωτηρία μου προέρχεται από μένα και τονίζαμε ότι ναι, προέρχεται από μένα επειδή ο επιλογέας θα αφυπνιστεί και θα στραφεί προς το πνεύμα μέσα μου, σήμερα το μάθημα λοιπόν μας προτείνει ότι ναι, το σχέδιο της σωτηρίας που θα επιλέξει ο επιλογέας αν στραφεί προς το πνεύμα είναι του ίδιου του Θεού. Αυτό που ο Θεός έχει προβλέψει για να σωθούμε. Και το οποίο Ας δούμε λοιπόν τι λέει στη συνέχεια. κάθε παράπονο που έχεις είναι ένας ισχυρισμός στον οποίο πιστεύεις και ο οποίος λέει «Αν αυτό ήταν διαφορετικό θα σωζόμουν». Η αλλαγή του νου είναι αναγκαία για τη σωτηρία, την οποία ο νους απαιτεί από τον καθένα και από οτιδήποτε εκτός του εαυτού του. Επομένως, ο ρόλος που ανατίθεται στο δικό σου νου σε αυτό το σχέδιο είναι απλώς να καθορίσεις τι, εκτός από τον ίδιο σου τον νου, πρέπει να αλλάξει για να σωθείς. Είναι το σχέδιο του εγώ που έλεγες. Σύμφωνα με αυτό το παράλογο σχέδιο, οποιαδήποτε πηγή σωτηρίας είναι αποδεκτή υπό τον όρο ότι δεν θα πετύχει. Ωραίο αυτό, πρέπει να το καταλάβουμε. Ναι. Αυτό εξασφαλίζει τη συνέχιση της άκαρπης έρευνας, επειδή η ψευδαίσθηση εξακολουθεί. Παρόλο που αυτή η ελπίδα σε έχει πάντα απογοητεύσει, υπάρχουν ακόμα λόγοι να ελπίζεις σε άλλα μέρη και σε άλλα πράγματα
Ένα άλλο πρόσωπο θα χρησιμεύσει καλύτερα, μια άλλη κατάσταση θα προσφέρει την επιτυχία. Εδώ λοιπόν σε αυτό το σημείο που μας λέει ότι υπό τον όρο ότι δεν θα πετύχει οποιαδήποτε πηγή σωτηρίας, γύρεται το ερώτημα γιατί επιδιώκουμε λύσεις που δεν πετυχαίνουν. Πολύ ωραίο ερώτημα αυτό. Μοιάζει περίεργο, δηλαδή εμείς κάθε φορά που επιλέγουμε μια λύση λέμε επιλέγω αυτό γιατί ελπίζω ότι θα μου δώσει τη χαρά, την ικανοποίηση, τη λύση που θα ήθελα. Εδώ όμως σήμερα το μάθημα μας λέει ότι έχουμε την τάση να επιλέγουμε λύσεις που δεν πετυχαίνουν. Γιατί το κάνουμε Ή αυτό? είναι προσωρινές. Με Γιατί αποτελέσματα προσωρινά που δεν μου λύνουν βασικό πρόβλημα μέσα. έχουμε επίγνωση ότι επιλέγουμε. Αυτό είναι το θέμα. Κοιμόμαστε. Κοιμόμαστε και δεν στοχαζόμαστε. Δεν χρησιμοποιούμε το νου μας. Γι' αυτό και στο προηγούμενο και στο προπροηγούμενο μάθημα που μίλαγε για τα παράπονα, μας οδηγεί να στραφούμε μέσα και να αναζητήσουμε μέσα τη δύναμη να επιλέγουμε ξανά, που σημαίνει να σκεφτούμε ξανά, να στοχαστούμε ξανά το θέμα 2 και 3 φορές. Αν όντως σε βάθος χρόνου αυτό μου δίνει πραγματικά τη λύση την εσωτερική. Ένας λόγος που κοιμόμαστε είναι ο υπνοτιστής. Δηλαδή είναι το εγώ το οποίο μας έχει πείσει για, για τη δική του πραγματικότητα, για τη δική του αντίληψη πραγματικότητας και μέσα σε αυτήν έχει προκληθεί μια σύγχυση μέσα στο νου μας, έτσι ώστε να επιλέγουμε τις λύσεις που μας προτείνει, που είναι προσωρινές όπως λες, και αυτό έχει μια βασικότερη επιδίωξη. Με αυτόν τον τρόπο το εγώ αυτοσυντηρείται, διατηρεί τα παράπονα, διατηρεί το λόγο ύπαρξής του. Άρα εδώ γιατί επιδιώκουμε λύσεις που δεν πετυχαίνουν, θα λέγαμε ή το πρόβλημα δεν έχει τοποθετηθεί σωστά για να βρεθεί και η αντίστοιχη λύση, ή η λύση είναι κατάλληλη για το πρόβλημα το οποίο δεν έχει ξεκαθαρίσει. Ακριβώς. Δηλαδή εμείς θέλουμε κάτι για να νιώσουμε ευτυχείς, αλλά δεν ευθυγραμμίζουμε τα μέσα με αυτό. Για να έχω μια ψυχολογική κατάσταση εντός, ζητάω έναν εξωτερικό παράγοντα. Μα είναι προφανές ότι δεν είναι στην ίδια κλίμακα τα πράγματα. Ότι κάπου αλλού θα πρέπει να στραφώ. Αλλά δεν έχω αυτή την εκπαίδευση. Ναι, δεν έχω αυτή την εκπαίδευση και δεν έχω και αυτή τη διάβγεια, γιατί το εγώ φροντίζει να συσφωτίσει το νου μας. Έτσι λοιπόν στο εύλογο ερώτημα, Ποιο είναι το γιατί πρόβλημα? επιδιώκουμε λύσεις που Που δεν δεν λύνουν το πρόβλημα. πετυχαίνουν, Ε? επειδή αυτό είναι το σχέδιο του εγώ για τη σωτηρία. Το βασικό του δόγμα είναι αναζήτα χωρίς να βρίσκεις. Τι θα μπορούσε να εγγυηθεί με μεγαλύτερη σιγουριά ότι δεν θα βρεις τη σωτηρία από το να διοχετεύσεις όλες τις προσπάθειες ψάχνοντας για τη σωτηρία εκεί που δεν υπάρχει. Αυτό είναι ένα βασικό δόγμα του εγώ, Μαρία, έτσι. Ναι, Το αναζήτα χωρίς να βρίσκεις. ψάχνει και μη βρίσκεις, όπως Ναι, το λέγαμε όλα τα χρόνια. Ψάχνω να βρω λύση σε ένα πρόβλημα που πολλές φορές συμβαίνει, να μην το έχω καθαρό και με διάβια στο νου μου ποιο ακριβώς είναι το πρόβλημα, και ψάχνω να βρω λύσεις για αυτό που περίπου καταλαβαίνω τι είναι. Οι λύσεις δεν κρατάνε ή δεν φέρνουν αποτελέσματα και θα πρέπει ή να επαναπροσδιορίσω ποιο είναι το πρόβλημά μου ή να επαναπροσδιορίσω, αν ξέρω ποιο είναι το πρόβλημά μου, τα μέσα για να επιτευχθεί αυτό το οποίο θέλω. Στην προκείμενη περίπτωση λοιπόν το πρόβλημα σε όλες τις περιπτώσεις στις οποίες έχουμε όλοι ζητήματα και αναζητάμε λύσεις έξω, το πρόβλημα, το βασικό, βαθύ, μέσα μας πρόβλημα είναι ο διαχωρισμός. Είναι ότι βαθιά μέσα μας νιώθουμε υπαρξιακά μόνοι. Μόνοι και αδύναμοι. και απροστάτευτη, ναι. Γιατί είμαστε Εκτεθειμένη, αδύναμοι. ναι. Γιατί μας λείπουν όλοι οι υπόλοιποι. Και όταν λέμε όλοι οι υπόλοιποι, δεν εννοούμε τα σώματα εκεί έξω. Εννοούμε ο υπόλοιπος εαυτός, που είναι μέσα σε σώματα και ζουν ακριβώς την ίδια κατάσταση, το ίδιο δράμα θα λέγαμε. Έτσι λοιπόν η έννοια της σωτηρίας για την οποία μιλάει εδώ, Ναι. είναι η έννοια της σωτηρίας στο σχέδιο του Θεού για τη σωτηρία, είναι τελείως διαφορετική από την έννοια της σωτηρίας του εγώ. Αλλιώς αντιλαμβάνεται το εγώ τη σωτηρία και αλλιώς ο Θεός. Στην ουσία χρειάζεται να σωθώ από τον διαχωρισμό που μέσα του έχει την ενοχή, βασικό κομμάτι η ενοχή, ενώ το σχέδιο του εγώ για τη σωτηρία δεν είναι καθόλου η ενοχή, ή αν είναι η ενοχή και την συλλάβω, γίνεται αμέσως προβολή. Αμέσως δεν φταίω εγώ. Είμαι το θύμα του κόσμου που βλέπω. Και έρχεται η άσκηση των θεμάτων και λέει δεν είμαι το θύμα του κόσμου που βλέπω. Από τις πρώτες ασκήσεις. Εγώ είμαι που επινοώ τον κόσμο. Βλέπετε ότι οι ασκήσεις από την αρχή ξεκίνησαν σιγά σιγά να μας
φέρνουν σε επαφή με μία δύναμη που υπάρχει μέσα μας, τελείως λησμονημένη ή που ποτέ δεν φανταστήκαμε ότι υπάρχει εκεί. Ας δούμε λοιπόν το σχέδιο του Θεού για τη σωτηρία τι προβλέπει. Το σχέδιο του Θεού για τη σωτηρία είναι αποτελεσματικό για τον απλό λόγο ότι ακολουθώντας την καθοδήγησή Του, αναζητάς τη σωτηρία εκεί που υπάρχει. Αλλά αν πρόκειται να πετύχεις, όπως ο Θεός έχει υποσχεθεί, πρέπει να είσαι πρόθυμη να την αναζητήσεις μόνο εκεί που υπάρχει. Διαφορετικά ο σκοπός σου θα είναι διχασμένος και θα επιχειρήσεις να ακολουθήσεις δύο σχέδια για τη σωτηρία, τα οποία είναι διαμετρικά αντίθετα από κάθε άποψη. Το αποτέλεσμα θα φέρει μόνο σύγχυση, δυστυχία και μια βαθιά αίσθηση αποτυχίας και απόγνωσης. Πώς μπορείς να το αποφύγεις όλο αυτό? Πολύ απλά. Η σημερινή ιδέα είναι η απάντηση. Μόνο το σχέδιο του Θεού για τη σωτηρία θα πετύχει. Δεν μπορεί να υπάρχει αληθινή διαμάχη πάνω σε αυτό το θέμα, επειδή δεν υπάρχει κανένα εναλλακτικό σχέδιο που θα σε σώσει. Το δικό του είναι το μόνο σχέδιο που έχει σίγουρο αποτέλεσμα. Το δικό του είναι το μόνο σχέδιο που πρέπει να πετύχει. Βεβαίως θα υπάρχει ερώτηση και ποιο είναι αυτό το σχέδιο. Εντάξει, ρε παιδιά, καταλαβαίνουμε το σχέδιο του εγώ. Το σχέδιο του Θεού ποιο είναι? Ειδού λοιπόν. Αριστερά το σχέδιο του εγώ. Θα σωθείς αν αλλάξεις δουλειά, σύντροφο, σπίτι, χώρα, γιατρό, περάσεις τις εξετάσεις, βρεις χρήματα, κρατήσεις παράπονα και βάλεις τις αποστάσεις σου και τους άλλους τους έχεις στον πάγο. Το σχέδιο του Θεού: σώζεσαι αλλάζοντας νου, συγχωρώντας, εγκαταλείποντας τα παράπονα. Αποσαφινίστηκε. Ποιο είναι το σχέδιο του Θεού για τη σωτηρία? Βλέπουμε ότι στο σχέδιο του εγώ υπάρχουν άπειρες προτάσεις. Αυτή η λίστα αριστερά μπορεί να γεμίσει με ένα σωρό πράγματα. Ατελείωτη είναι. Είναι ατελείωτη. Ακόμα και αν ακολουθήσω, ας πούμε, το θα σωθώ να αλλάξω σπίτι γιατί ο γείτονας είναι κακός, πάω στο καινούριο σπίτι και πάλι κάτι θα έχω ένα πρόβλημα. Και θα μου πει ξανααλλάξεις σπίτι, να ξανααλλάξεις γιατρό, να ξαναβρεις χρήματα, να ξανακρατήσεις παράπονα ή να μου προτείνει ένα σωρό καινούριες λύσεις, γιατί έτσι θα διασφαλίσει το περίφημο ψάχνε και να μην βρίσκεις λύση. Θα βρίσκεις πρόσκαιρη ανακούφιση και ψευδαίσθηση λύσης. Γιατί όλα αυτά που βλέπετε εδώ έχουν να κάνουν με εξωτερικές καταστάσεις. Εδώ είναι η αλλαγή του νου. Αυτό είναι η εσωτερική μας πραγματικότητα. Από εδώ εκπηγάζει, από τον νου μας, εκπηγάζει η αίσθηση της χαράς ή του πόνου, της ασφάλειας ή της ανασφάλειας. Αλλάζοντας νου είναι μια πολύ μεγάλη έννοια, πολύ μεγάλη ιστορία. Στην ουσία είναι ο ορισμός για τα θαύματα, είναι η αλλαγή του νου. Του τρόπου που σκέφτομαι. Ακριβώς. Και όταν αλλάζει ο τρόπος που σκέφτομαι, το να συγχωρήσω ή να εγκαταλείψω τα παράπονα είναι φυσική συνέπεια. Ακριβώς. Δεν είναι καν επιλογή με την κλασική έννοια. Είναι η φυσική συνέπεια. Όταν νιώσω πραγματικά συνδεδεμένη με τον αληθινό μου εαυτό και μου έχει αποκαλυφθεί η δύναμη που έχω μέσα μου και η αγαθότητά μου, δεν έχω ανάγκη να συγχωρήσω, γιατί δεν νιώθω πια απειλή. Ναι, όπως το πες, είναι η φυσική συνέπεια. Ζορίζομαι μόνο όταν δεν το θέλω ακόμα αυτό. Είναι βεβαίως εντάξει, όπως έχουμε πει, για όσο χρόνο δεν το θέλουμε. Να δούμε λίγο την άσκηση πριν. Την πρακτική την εφαρμογή. εφαρμογή. Ωραία, για να δούμε πώς θα το κάνουμε πράξη. Ας εξασκηθούμε σήμερα αναγνωρίζοντας αυτή τη σιγουριά. Όλα τα πράγματα είναι δυνατά για το Θεό. Η σωτηρία πρέπει να είναι δική σου εξαιτίας του σχεδίου του, το οποίο δεν μπορεί να αποτύχει. Άρχισε τις δύο μεγαλύτερες περιόδους εξάσκησης για σήμερα, συλλογιζόμενος τη σημερινή ιδέα και συνειδητοποιώντας ότι το σχέδιο του Θεού για τη σωτηρία θα πετύχει και άλλα σχέδια δεν θα πετύχουν. Ενώ το θυμόμαστε αυτό, ας αφιερώσουμε το υπόλοιπο της εκτεταμένης περίοδου εξάσκησης, ρωτώντας τον Θεό να μας αποκαλύψει το σχέδιό του. Πρώτα ήταν πολύ συγκεκριμένα. Τι θα με ήθελες να κάνω? Πού θα με ήθελες να πάω? Τι θα με ήθελες να πω και σε ποιον? Έχουμε φτάσει εδώ στα μαθήματα σε μία άμεση σχέση πλέον με τον Θεό, που μιλάμε ευθέως και ζητάμε ευθέως την απάντηση. Το τι θα με ήθελες να κάνω, τι θα με ήθελες να πω και σε ποιον και πού θα ήθελες να πάω, δείχνει ακριβώς αυτή την αμεσότητα.
Σχέσεις γονιού-παιδιού. Δείχνει ότι υπάρχει κάτι που μπορώ να κάνω, να πω και να δράσω. Υπάρχει δηλαδή μία δράση που μπορεί να κατευθύνεται από το πνεύμα μέσα μου, από το Θεό μέσα μου. Αν λοιπόν πριν ξεκινήσω τη μέρα μου ή πριν κάνω οποιαδήποτε δράση, έρθω σε επαφή με αυτό το κομμάτι μέσα μου και συνδεθώ και του πω, ωραία, σου παραδίδω το στόμα μου, τα χέρια μου, το σώμα μου, καθοδήγησέ με εσύ στο πιο αγαθό σκοπό, τότε είναι σίγουρο ότι ό,τι και να κάνω ή πω, θα νιώθω ειρήνη και σύνδεση με ό,τι πιο αγαθό, αγαπητικό και συντροφικό υπάρχει. Και το μεγάλο κέρδος από αυτό είναι η εσωτερική σιγουριά, η εσωτερική εμπιστοσύνη. Αυτά αναπτύσσονται μέσα από αυτή τη σχέση. Αυτά είναι τα βασικά που θέλουμε για να νιώθουμε ασφαλείς. Ακριβώς, δεν νιώθω μόνη. Ξέρω ότι είναι εκεί δίπλα για μένα. Όταν λοιπόν λέω, πες μου τι θα ήθελες να πω και να κάνω, στην ουσία μου λέει, δώσε σε αυτόν τον πλήρη έλεγχο της περίοδου εξάσκησης που απομένει και άφησέ τον να σου πει τι χρειάζεται να κάνεις στο σχέδιό του για τη σωτηρία σου. Θα σου απαντήσει στο βαθμό που είσαι πρόθυμη να ακούσεις τη φωνή του. Στο βαθμό που είμαι πρόθυμη να ακούσω τη φωνή του. Δηλαδή ο Θεός απαντάει συνεχώς. Το πνεύμα μέσα μας. Πολλές φορές έχουμε την αίσθηση ότι μιλάμε σε έναν άδειο ουρανό. Προσευχήθηκα και δεν ένιωσα απάντηση. Ζήτησα και δεν μου δόθηκε. Αλλά δεν είναι αλήθεια. Γιατί ο νους μας δεν έχει πραγματικά παραδοθεί κενός, άδειος, για να του πει θέλω μόνο την ειρήνη σου, θέλω αυτό που εσύ θέλεις και το εμπιστεύομαι ότι είναι το καλύτερο για μένα. Είναι αυτή η ανάγκη για να αναβαθμιστεί αυτή η σχέση που έχουμε με τον Δημιουργό, αυτόν που μας δημιούργησε. Γιατί πολλές φορές προσευχόμαστε και χρησιμοποιούμε το Θεό σαν έναν άνθρωπο που του κάνουμε παραγγελιές και του λέμε θέλω αυτό ή εκείνο και έχουμε μία λίστα από αιτήματα. Σαν να μην ξέρει πραγματικά τι χρειαζόμαστε ή τι είναι το σωστό ή το ορθό για μας. Και έτσι εμείς του δίνουμε εντολές σαν σερβιτόρος να μας σερβίρει το φαΐ που θέλουμε. Όμως η αληθινή σχέση με το Θεό ξεκινάει τη στιγμή που ανοιγόμαστε εντελώς και λέμε δεν ξέρω, καθοδήγησέ με εσύ, γιατί εσύ ξέρεις το ανώτερο καλό μου. Και αφινόμαστε ανοιχτοί. Τότε θα δούμε ότι υπάρχει ένα ανοιχτό, συνεχές κανάλι επικοινωνίας που έχει κλείσει από τη δική μας μεριά όσο εμείς έχουμε άποψη για το ποιο είναι το καλό για μας. Και κάνοντας αυτή την εξάσκηση σήμερα, θα το δείτε κι εσείς, θα υπάρξουν σίγουρα κάποιες στιγμές που θα νιώσετε μία εντυπωσιακή, βαθιά, ήσυχη και γαλήνια σιγουριά. Είναι η στιγμή που έχετε συνδεθεί με αυτό που λέγεται Θεός, Δημιουργός, Πατέρας μέσα. Από εκεί απορρέει αυτή η σιγουριά. Έστω και για μια στιγμή αυτό να γίνει εμπειρία, βίωμα, σίγουρα θα το θελήσουμε ξανά. Δεν είναι? Ναι, θα καθορίσει από εκεί και πέρα τη ζωή μας. Ας δούμε λοιπόν. Ξανά μας λέει. Θα σου απαντήσει στο βαθμό που είσαι πρόθυμη να ακούσεις τη φωνή του. Μην αρνηθείς να ακούσεις. Το ίδιο το γεγονός ότι κάνεις αυτές τις ασκήσεις αποδεικνύει ότι έχεις κάποια προθυμία να ακούσεις. Αυτό είναι αρκετό για να επικυρώσει την αξίωσή σου να λάβεις την απάντηση του Θεού. Στις πιο σύντομες περιόδους εξάσκησης λέγε συχνά στον εαυτό σου ότι το σχέδιο του Θεού για τη σωτηρία και μόνο το δικό του θα πετύχει. Επαγρύπνησε σήμερα για όλους τους πειρασμούς. Για όλους τους πειρασμούς να έχεις παράπονα. Και ανταποκρίσου σε αυτούς με την παρακάτω μορφή της σημερινής ιδέας. Παρακράτηση παραπώνων είναι το αντίθετο του σχεδίου του Θεού για τη σωτηρία. Και μόνο το σχέδιό του θα πετύχει. Πάθησε να θυμάσαι τη σημερινή ιδέα περίπου 6 ή 7 φορές την ώρα. Δεν θα υπήρχε καλύτερος τρόπος να χρησιμοποιήσεις μισό λεπτό ή και λιγότερο από το να θυμηθείς την πηγή της σωτηρίας σου και να τη δεις εκεί που υπάρχει. Μας λέει λοιπόν 5-6 φορές την ώρα να στρέφομαι στο πνεύμα μέσα μου, στο Θεό και να του πω πες μου τώρα τι θα ήθελες να πω, πώς να σκεφτώ, τι να κάνω. Ναι. Και εμπιστεύομαι γιατί αυτό είναι στην πράξη η σιγουριά ότι
Εμπιστεύομαι το σχέδιό του ότι αυτό θα πετύχει, άρα αφήνομαι να με καθοδηγήσει. Είμαι ένα εργαλείο στα χέρια σου. Καθοδήγησέ με. Κάτι που να λάβουμε υπόψη μας στα εμπόδια ενδεχομένως για να αντιληφθούμε την έννοια της σωτηρίας στα θαύματα είναι η ιδέα με την οποία μεγαλώσαμε ή εκπαιδευτήκαμε να θεωρούμε ότι η σωτηρία είναι λίγο βασανιστική. Επειδή ο Θεός έστειλε το μονογενή του Υιό να σταυρωθεί για να σώσει τον κόσμο, ο οποίος όπως βλέπουμε δεν έχει σωθεί ακόμα, παρόλη τη σταύρωση. Έτσι λοιπόν η έννοια της σωτηρίας είναι μια έννοια σκληρή από κάποιον πιο δυνατό που στέλνει κάποιον που αγαπάει για να σταυρωθεί. Δεν υπάρχει χειρότερο πράγμα και πιο σαδιστικό από αυτό. Θυσιαστική, ναι. Τελείως θυσιαστική. Έτσι επαναπροσδιορίζει την έννοια της σωτηρίας. Η σωτηρία λοιπόν εδώ είναι ένα σχέδιο φτιαγμένο με αγάπη από αυτόν που εξακολουθεί να αγαπάει τον άσωτο Υιό όταν ο άσωτος Υιός αποφασίζει να γυρίσει και τον περιμένει την πόρτα της Βασιλείας των Ουρανών με γιορτή μεγάλη. Σύμβολο ήταν αυτό. Έτσι λοιπόν, αν θέλετε να διαβάσετε κάτι παραπάνω για τη σωτηρία, μπορείτε στις ασκήσεις στο δεύτερο μέρος, πριν από το μάθημα 221, υπάρχει ένα μικρό κεφαλαιάκι και πολλά μικρά κεφαλαιάκια, 13 στη σειρά, το δεύτερο μέρος των ασκήσεων. Και το δεύτερο κεφαλαιάκι είναι τι είναι η σωτηρία. Η σωτηρία είναι μια ανέρεση από την άποψη ότι δεν κάνει τίποτα. Απλώς δεν δίνει υποστήριξη στον κόσμο των ονείρων και της κακίας. Και έτσι αφήνει τις ψευδαισθήσεις να φύγουν. Επειδή δεν τις υποστηρίζει. Αυτές εξαφανίζονται ήσυχα. Για άλλη μια φορά λοιπόν εδώ αντιλαμβανόμαστε τον τρόπο με τον οποίο μας καλούν τα θαύματα να σκεφτούμε. Να μην κάνουμε πόλεμο με το εγώ. Να μην κάνουμε πόλεμο με την ενοχή. Να μην κάνουμε πόλεμο με το φόβο. Άρα το πες μου πού θέλεις να πάω, τι να πω, σε ποιον να το πω και πού θέλεις να είμαι, είναι η σχέση που κάνω πλέον με έναν άλλον οδηγό εγκαταλείποντας τον πρώτο. Το πρώτο βήμα δηλαδή που συνεχώς μας λέει μέχρι σήμερα είναι εγκατάλειψε τον οδηγό με τον οποίο πηγαίνεις, άφησέ τον και ακολούθησε τον άλλον οδηγό. Και κάτω έστω πειραματικά να δεις τι θα γίνει. Κοίταξε την ερώτηση που κάνει τώρα η Άννα. Όταν κάποιος μας πάρει αυτό που κατακτήσαμε μετά από πολλή δουλειά, υπάρχει πιθανότητα να μην το ήθελα πια. Μήπως θα ήθελα να πάω παρακάτω. Μήπως πονάω πολύ γιατί φοβάμαι το νέο και δεν ξέρω και πού να πάω. Θα έλεγα αυτές οι υποθέσεις είναι υποθέσεις. Δεν απαραίτητα. Ναι. Είναι πιθανότητες, αλλά δεν είναι βεβαιότητες δηλαδή. Και δεν χρειάζεται να πάμε από αυτή τη μεριά. Δεν χρειάζεται δηλαδή για να ερμηνεύσω την πόλεια, γιατί εδώ πρόκειται περί απώλειας. Κάποιος μου πήρε αυτό που κατέκτησα με μόχθο. Μπορεί να είναι δουλειά μου, μια θέση στη δουλειά ή ό,τι άλλο. Το σπίτι μου, ό,τι. Μπορεί να μην το ήθελα, δηλαδή το έχασα επειδή δεν το ήθελα. Το έχασα επειδή εκείνο. Μην πας από αυτό το δρόμο. Είναι το σχέδιο του εγώ για τη σωτηρία. Και δεν θα βγεις από εκεί. Πας να βρεις δηλαδή εξήγηση γιατί συνέβη αυτό. Και θα ήταν καλύτερα να πάω στο δεν είμαι ένα σώμα. Είμαι πνεύμα. Τη στιγμή που είμαι πνεύμα, μην ασχολείσαι με το γιατί έγινε αυτό. Πήγαινε τώρα που είσαι πνεύμα και πηγαίνεις προς τα εκεί, τι κάνω τώρα εγώ με αυτό. Και το πρώτο που πρέπει να κάνεις, αμέσως μόλις κάνεις τη συνειδητοποίηση είμαι πνεύμα, είναι να συνδεθείς με το πνεύμα. Αν δεν συνδεθείς επί τόπου, θα έρθει μέσα το εγώ, υποχρεωτικά. Γιατί μέχρι σήμερα αυτό έχουμε για οδηγό. Οπότε μην αναζητάμε εξηγήσεις, μπορούμε να υποθέσουμε βεβαίως πολλά πράγματα και δεν είναι κακό να το κάνουμε, εννοείται. Αλλά μην μείνω σε αυτό ως αληθινή απάντηση. Γιατί είναι το εγώ που με γυρίζει εκεί να κοιτάξω. Ένα σχόλιο υπάρχει από την Έμι, η οποία λέει δεν σας έχω γνωρίσει από κοντά, αλλά νιώθω μια οικειότητα. Αλήθεια είναι. Και εμείς νιώθουμε με εσάς. Γιατί κάθε μέρα, 71 μέρες τώρα, αυτό είναι το 71ο μάθημα, είμαστε μαζί, είτε κάθε πρωί στις 10, είτε οποιαδήποτε άλλη ώρα μέσα στη μέρα παρακολουθείτε. Είναι μια σύνδεση. Αυτό το μαζί είναι πέρα από την ανάγκη της φυσικής παρουσίας των σωμάτων. Συνδεόμαστε με ένα πολύ βαθύτερο τρόπο. Αυτό είναι μέρος του πλάνου για τη σωτηρία. Ναι. Τα παραδείγματα που ζήτησε, τέλος πάντων κάποιος... Ναι, εδώ, η Αναστασία. Ναι. Αυτό είναι ένα παράδειγμα. Η σύνδεση.
Οποτεδήποτε νιώθουμε μία σύνδεση που εκείνη την ώρα αναιρεί τελείως και δεν νιώθουμε καθόλου το διαχωρισμό, έχουμε σωθεί. Άρα το πλάνο του Θεού για τη σωτηρία τελικά καταλήγει σε μία σύνδεση, γιατί αναιρείται τελείως ο διαχωρισμός. Και στο μάθημα 31, εδώ δεν είπαμε όλη αυτή την ώρα που το λέμε, αλλά όπως καταλαβαίνουμε, βασικός παράγων για το σχέδιο του Θεού για τη σωτηρία είναι ποιος? Ο επιλογέας. Χωρίς την επιλογή να πάω προς τα εκεί, δεν πάω πουθενά. Πρέπει να στραφεί δηλαδή η θέλησή μου προς τα εκεί. Ως επιλογέας να επιλέξω ξανά. Υπάρχει στο κεφάλαιο 31, το τελευταίο κεφάλαιο της θεωρίας, στα θαύματα, στο κεφάλαιο 31, το τελευταίο υποκεφάλαιο είναι αφιερωμένο σε αυτό. Είναι επίλεξε ξανά, ο τίτλος. Επίλεξε ξανά, αδερφέ μου, όπως μας λέει. Επίλεξε ξανά, αντί για το σχέδιο του εγώ, το σχέδιο του Θεού για τη σωτηρία. Και εδώ η Βασιλική μοιράζεται μαζί μας ότι έχει κάνει μια άλλη επιλογή μέσα της. Είμαι βαθύτατα συγκινημένη. Έχω παραδώσει τον εαυτό μου και τον ακούω, εννοεί το Θεό, το πνεύμα μέσα της, να μου μιλά. Αλλά δεν ήξερα ότι αυτό έπρεπε να κάνω. Απλώς συνέβη. Μέσα από μεγάλο πόνο. Αισθάνθηκα το μόνο που μου έλειπε ήταν ο εαυτός μου, όταν τον θυμήθηκα. Και τώρα αυτό κοινωνείται και σε ανθρώπους γύρω μου. Ευγνωμοσύνη απεριόριστη. Ναι. Είναι αληθινό αυτό που λες. Ο εαυτός μας λείπει. Που είναι όλοι οι άλλοι σε μια μορφή που είναι απολύτως ασύλληπτη αυτή τη στιγμή, γιατί βλέπουμε τους άλλους χωρισμένους και να είναι διαφορετικά σώματα. Αλλά ο εαυτός μας είναι όλοι οι άλλοι σε μια τελείως άλλη κατάσταση. Αυτός είναι ο σπαραγμός της ψυχής. Μας λείπουν όλοι οι άλλοι. Μας λείπει ο εαυτός. Να ξαλαφρώνουμε από βάρη, να ερχόμαστε πιο κοντά στην αλήθεια μας. Μαρία. Και τα παράπονα είναι βάρη. Και χρειάζεται πραγματικά να τα αφήσουμε πίσω μας. Δεν μας αξίζουν τα παράπονα. Ούτε σε εμάς, ούτε στους άλλους, που τους θεωρούσαμε μέχρι πριν ενόχους. Δεν αξίζει για κανένα να κρατάμε παράπονα. Γιατί φυλακίζουμε τον εαυτό μας μαζί με τους άλλους. Και πλέον δεν το θέλουμε αυτό. Καλή εξάσκηση λοιπόν όλη την ημέρα. Είμαστε κι εμείς ευγνώμονες γιατί κάνουμε το ταξίδι μαζί. Και καθένας που το κάνει συνεισφέρει στο να ελευθερωθούμε όλοι μια ώρα αρχίτερα. Πράγματι. Κάντε λοιπόν το σημερινό μάθημα, να τρέξετε στο βιβλίο ή στην ιστοσελίδα noosfera.gr. Βρείτε το, αφιερώστε το χρόνο που προτείνει, θυμηθείτε μες στη μέρα ξανά και ξανά να τον ρωτάτε, πες μου τι να πω, σε ποιον, πού να πάω και αφαιθείτε χωρίς καμία παρεμβολή εκ μέρους σας να πάρετε την απάντηση και να καθοδηγηθείτε. Καλημέρα. Χαίρετε.